19ο Συνέδριο Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. 11 με 14 Απρίλη. Λαϊκή Συμμαχία. Ο λαός στην εξουσία. Ο σοσιαλισμός αναγκαίος και επίκαιρος. Συγκροτείται το 19ο Συνέδριο των Αντιπροσώπων σε σώμα. Αγαπητοί συντρόφισσες και σύντροφοι, φτάσαμε ως εδώ ύστερα από τετράμινη προσυνεδριακή διαδικασία με την ολοκλήρωση της πραγματοποίησης των συνελεύσεων των κομματικών οργανώσεων βάσης, των συνδιασκέψεων των ακτιδικών επιτροπών, των νομαρχιακών και επιτροπών περιοχής. Πραγματοποιήθηκαν σε δύο κύκλους συζήτησης γενικές συνελεύσεις των κομματικών οργανώσεων βάσης. Για τις θέσεις και το πρόγραμμα του κόμματος ψήφισαν υπέρ 96,80%, κατά το 1,65%, λευκό το 1,55%. Η ψηφοφορία στο καταστατικό στις κομματικές οργανώσεις βάσης είναι υπέρ το 97,30%, κατά 1,21%, λευκό 1,49%. Θετικά εκφράστηκε το 98,9% των μελών των οργανώσεων βάσης της Κομμουνιστικής Νεολαίας Ελλάδας στις θέσεις, στο σχέδιο προγράμματος και το σχέδιο καταστατικού. Με κατά ή λευκό εκφράστηκε το 1,1%. Δεχθήκαμε δεκάδες χαιρετιστήρια, μηνύματα αλληλεγγύης από εργατικά και κομμουνιστικά κόμματα που θα ενσωματωθούν στα υλικά του συνεδρίου. Για αποκλειστικά και μόνο οικονομικούς λόγους, αυτή τη φορά δεν προσκαλέσαμε αντιπροσωπείες εργατικών και κομμουνιστικών κομμάτων προκειμένου να παρακολουθήσουν τις εργασίες του 19ου συνεδρίου. Έχουμε αποστείλει τις θέσεις και βεβαίως, όπως πάντα, είμαστε ανοιχτοί σε παρατηρήσεις, υποδείξεις και θα ενημερώσουμε για τις αποφάσεις. Διαβεβαιώνουμε ότι η διεθνιστική αλληλεγγύη μας παραμένει ψηλά. Νιώθουμε ότι πρέπει ακόμα περισσότερο να κάνουμε, παρά το γεγονός ότι καθημερινά στην Ελλάδα αντιμετωπίζουμε μεγάλα γεγονότα και επιδείνωση της θέσης του λαού. Πιστεύουμε στον προλεταριακό διεθνισμό και στην πιεστική αναγκαιότητα για συνάντηση όσο γίνεται περισσότερων λαών κατά των υπεριαλιστικών κέντρων και δυνάμεων κατά του καπιταλισμού. Άρα, είναι μονόδρομος για μας η προσπάθεια για το συντονισμό και την κοινή δράση των λαϊκών κινημάτων στις χώρες που οι λαοί υποφέρουν από την οικονομική κρίση, τον υπεριαλιστικό πόλεμο, την επέμβαση, τη στρατιωτική κατοχή, που υποφέρουν από φτώχεια και πείνα, καταπίεση, βασανιστήρια, διωγμούς, από κάθε μορφή αδικίας και αυθαιρεσίας που εγεννά και αναπαράγει η καπιταλιστική εκμετάλλευση ή ενδοϊμπεριαλιστική ανταγωνισμή. Το σπουδαιότερο ζήτημα για την επεξεργασία του προγράμματος του Κομμουνιστικού Κόμματος είναι το κεντρικό ζήτημα της στρατηγικής. Ποια αντίθεση θα λύσει η κοινωνική επανάσταση, ποια τάξη θα πάρει την εξουσία. Αυτό το θεμελιακό ζήτημα έλυσε το 15ο συνέδριο και γι' αυτό αποτελεί ένα από τα πιο σημαντικά συνέδρια στη σύγχρονη ιστορία του κόμματος. Το 15ο συνέδριο καθόρισε ότι στην εποχή περάσματος από τον καπιταλισμό στο σοσιαλισμό, η πάλη των τάξεων κατευθύνεται στην επίλυση της βασικής αντίθεσης, κεφαλαίου εργασίας. Η επαναστατική αλλαγή στην Ελλάδα θα είναι σοσιαλιστική. Κινητήριες δυνάμεις της επανάστασης θα είναι η εργατική τάξη ως ηγετική δύναμη, η μισοπρολετάρη, η φτωχή αγροτιά και τα πιο καταπιεσμένα τμήματα των μεσαίων στρωμάτων της πόλης. Το 19ο συνέδριο ακόμα δίνει απάντηση στο πιεστικό ερώτημα πώς θα οργανωθεί ο αγώνας κατά των βάρβαρων ταξικών αντιλαϊκών μέτρων από οποιαδήποτε κυβέρνηση διαχείρισης της κρίσης και των συμφερόντων των μονοπωλίων, είτε με κορμό τη Νέα Δημοκρατία, είτε με το ΣΥΡΙΖΑ, είτε με κυβέρνηση του λεγόμενου αντιμνημονιακού τόξου από τη λαϊκή δεξιά έως την εξωκοινοβουλευτική αριστερά. Γι' αυτό απαιτείται να απαλλαγούμε από κάθε πνεύμα πρακτικισμού, χαλαρότητας, προχειρότητας, ώστε όλα τα σφυριά να χτυπάνε στον ίδιο στόχο. Να συσπυρώνονται οι αντιμονοπωλιακές αντικαπιταλιστικές δυνάμεις στη βάση της κοινής δράσης, αλλά και με τα δικά τους καθήκοντα κατά κλάδο και χώρο. Κάθε όργανο, από την Κεντρική Επιτροπή που θα εκλεγεί ως την Κομματική Οργάνωση Βάσης, κάθε στέλεχος και μέλος πρέπει να αισθανόμαστε ως επιτελείο μάχης και μαζί αναπόσπαστο τμήμα του εργατικού λαϊκού κινήματος. Να κατακτήσουμε την ικανότητα εξειδίκευσης προσαρμογής και της ενοποίησης των από τα κάτω εστεών και ρευμάτων πάλης, για να διαμορφώνεται ένα ενιαίο ισχυρό πανελλαδικό ρεύμα που πατάει όμως γερά στη βάση. Ποια είναι η βάση?
σε κάθε πόλη με κέντρο τους μονοπωλιακούς ομίλους, τα εργοστάσια, τα εμπορικά κέντρα, τα νοσοκομεία, τα κέντρα υγείας, τις μονάδες ηλεκτρικής ενέργειας, τις τηλεπικοινωνίες, τα μέσα μαζικής μεταφοράς, όλους τους παραδοσιακούς και σύγχρονους κλάδους, τους βιοπαλαιστές της πόλης, τους φτωχούς αγρότες, τα χωριά και βεβαίως τους χώρους μόρφωσης, τους χώρους συγκέντρωσης της νεολαίας που υποφέρει. Το ζήτημα της οργάνωσης των ανέργων, γυναικών και ανδρών, των μεταναστών, πολιτικών προσφύγων, είναι κρίσιμο ζήτημα για την ανασύνταξη του εργατικού κινήματος και της κοινωνικής συμμαχίας και καμιά καθυστέρηση από την πλευρά μας δεν συγχωρείται. Δεν υποτιμάμε ότι ο πεινασμένος πρέπει να φάει, όμως η αλληλεγγύη που εμείς υποστηρίζουμε πρέπει να οθεί αυτόν που υποφέρει να νιώσει στήριξη, να μπει στον αγώνα για να ζει με τη δική του δουλειά, το δικό του εισόδημα, να μην εξαρτάται τη λεγόμενη φιλεσπραγνία που ήδη έχει πάρει το χαρακτήρα της χειραγώγησης και ενσωμάτωσης αντί πινακίου φαγής. Αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες, έχουμε συγκεντρώσει πολύτιμη πείρα στο ζήτημα της απόσπασης της τακτικής από τη στρατηγική, με σοβαρές έως και δραματικές επιπτώσεις στο παγκόσμιο κομμουνιστικό και εργατικό κίνημα. Αυτό συνάγεται από την εμπειρία σειράς χωρών της σοσιαλιστικής οικοδόμησης στην Ευρώπη. Από το γεγονός ότι ενώ ο Παγκόσμιος Πόλεμος, ο δεύτερος, διαμόρφωσε συνθήκες μεγάλης όξυσης των ταξικών αντιθέσεων στο εσωτερικό πολλών χωρών, όμως η αντιφασιστική πάλι οδήγησε στην ανατροπή της αστικής εξουσίας μόνο σε χώρες της κεντρικής και ανατολικής Ευρώπης, με την καθοριστική υποστήριξη των λαϊκών κινημάτων από τον κόκκινο στρατό. Στα καπιταλιστικά κράτη που ασκούσαν ηγετικό ρόλο παγκόσμια, η αστική τάξη πέτυχε με τη βοήθεια και του ρεφορμισμού οπορτουνισμού να καταφέρει μακροχρόνιο χτύπημα ως τις μέρες μας. Ας αναλογιστούμε με την ευκαιρία πώς θα ήταν η κατάσταση αν υπήρχε ισχυρό ταξικά προσανατολισμένο εργατικό κίνημα στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, στη Γερμανία, στην Αγγλία, στη Γαλλία, γενικότερα στη Βόρεια και Δυτική Ευρώπη. Δεν μπορούμε να προσπεράσουμε το γεγονός ότι στις χώρες αυτές τα κομμουνιστικά κόμματα που είχαν κατακτήσει ισχυρές θέσεις στο κίνημα με αντανάκλαση στα κοινοβούλια ενσωματώθηκαν και μεταλλάχθηκαν στο φόντο της επικρατούσας στρατηγικής αντίληψης ότι υπάρχει δυνατότητα μεταβατικού αντιμονοπωλιακού δημοκρατικού πολιτικού προγράμματος στο έδαφος της καπιταλιστικής κυριαρχίας, το οποίο χωρίς να είναι σοσιαλιστικό μπορεί να υπερασπίσει τις εργατικές και λαϊκές ανάγκες και να ανοίξει το δρόμο προς το σοσιαλισμό. Βασικό πρόβλημα της στρατηγικής είναι ο εντοπισμός του κύριου κρίκου στην αλυσίδα των γεγονότων και στο πλέγμα των αντιθέσεων της καπιταλιστικής κοινωνίας. Η πολιτική των συμμαχιών, τα συνθήματα, οι μορφές πάλης αποτελούν ένα σχετικά πιο ευέλικτο στοιχείο της στρατηγικής. Επηρεάζονται από το ποιος κρίκος στην αλυσίδα σε κάθε φάση γίνεται σημαντικός ή καθοριστικός για την εξέλιξη του συσχετισμού των δυνάμεων, το επίπεδο της ταξικής πάλης, της πολιτικής συνείδησης της εργατικής τάξης και των συμμάχων της. Τα όρια της ευελιξίας καθορίζονται τελικά από το στρατηγικό σκοπό. Θέτουμε το ερώτημα, ποιος είναι σήμερα ο κρίκος σε μη επαναστατικές συνθήκες? Μήπως είναι πάλι αποκλειστικά και μόνο εναντίον του μνημονίου, το κούρεμα και η επιμήκυση του χρέους, η διεύρυνση του κρατικού παρεμβατισμού, η διέξοδος από την κρίση με ανάκαμψη της καπιταλιστικής κερδοφορίας, με τους καλούς καπιταλιστές μπροστά και όχι τους πειρατές, όπως λέει ο ΣΥΡΙΖΑ? Ή μήπως είναι το πλαν B που πλασάρεται με την έξοδο από την Ευρωζώνη? Είναι κρίκος η κεϊνσιανή διαχείριση που προτείνεται από ρεφορμιστές και οπορτουνιστές? Είναι κρίκος η συνεργασία με ένα τμήμα της αστικής τάξης? Όχι βέβαια. Τα κυβερνητικά αλλά και αντιπεριτευόμενα κόμματα δεν αναγνωρίζουν το χαρακτήρα της κρίσης ως κρίσης υπερπαραγωγής, υπερσυσσόρευσης κεφαλαίων, ως φαινόμενο δηλαδή που πηγάζει από τη φύση του καπιταλιστικού συστήματος. Την αποδίδουν στην κακή διαχείριση των οικονομικών εσόδων του κράτους, ότι ο ελληνικός λαός έκανε έξοδα περισσότερα από τα έσοδα και άρα απαιτήθηκε δημόσιος και ιδιωτικός δανεισμός. Ή ότι φταίει αποκλειστικά και μόνο η φοροδιαφυγή, η κομματική ρουσφετολογία, οι χαριστικές παροχές σε κάποιους φίλους επιχειρηματίες. Όλα τα κόμματα μιλάνε για κλέφτες, διεφθαρμένους και μάλιστα ο ΣΥΡΙΖΑ, όσο βλέπει ότι έχει πιθανότητα να κυβερνήσει, μιλάει για κλεπτοκρατία, για καλούς και κακούς επιχειρηματίες, για κυβέρνηση της διαπλοκής, ώστε να απαλλαγεί κάποιος
ώστε να απαλλαγεί ο ίδιος από όποιες δεσμεύσεις ανέλαβε στις τελευταίες εκλογές, ότι θα έπαιρνε μέτρα κατά των μεγάλων επιχειρηματικών συμφερόντων. Η πάλη κατά των συνεπειών της κρίσης, η αποτροπή μεγαλύτερης χρεοκοπίας του λαού, η διέξοδος από την κρίση υπέρ του λαού, μπορεί να αποτελέσει μόνο κάτω από συγκεκριμένες προϋποθέσεις κρίκο για την οργάνωση της εργατικής, της λαϊκής αντεπίθεσης. Η πολιτική συμμαχιών του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας εδράζεται πάνω στην αντικειμενική αναγκαιότητα να προωθηθεί ενότητα δράσης της εργατικής τάξης και η κοινή δράση της με τους μισοπρολετάριους, τους φτωχούς αυτοαπασχολούμενους, επαγγελματίες, τη φτωχή αγροτιά, με ιδιαίτερη φροντίδα να προσελκύονται νέες ηλικίες και γυναίκες που συναντούν πρόσθετες δυσκολίες και εμπόδια στη σταθερή οργάνωση και πάλι. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δεν κρύβει ότι ως πρωτοπόρο οργανωμένο τμήμα της εργατικής τάξης έχει στρατηγικό σκοπό το σοσιαλισμό-κομμουνισμό, την ανατροπή της αστικής εξουσίας και την κατάκτηση της πολιτικής εξουσίας από την εργατική τάξη. Με την πρότασή του για τη Λαϊκή Συμμαχία κάνει εκείνους τους απαραίτητους συμβιβασμούς, καθώς δεν είναι δυνατόν να απαιτήσει η κοινωνική συμμαχία να συμφωνήσει με το δικό του πρόγραμμα. Η εργατική τάξη έχει αντικειμενικά συμφέρον από την κατάργηση κάθε μορφής ιδιοκτησίας στα μέσα παραγωγής, μεγάλης και συγκεντρωμένης, μεσαίας και μικρής. Οι αυτοαπασχολούμενοι, λόγω της ενδιάμεσης θέσης τους, της σχέσης τους με τα μέσα παραγωγής, έχουν συμφέρον μεν από την πάλη κατά των μονοπωλίων, δυσκολεύονται όμως να ταχτούν κατά της εκμετάλλευσης ανθρώπου από άνθρωπο. Ο συμβιβασμός που προτείνει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δεν καταργεί τις διαφορές του. Μέσα στις γραμμές της Λαϊκής Συμμαχίας θα επιχειρείται κάθε φορά η διατήρηση της κοινής δράσης θα γίνονταν αδιατάξεις. Η ίδια συμμαχία θα ανασυντίθεται χωρίς να χάνει το χαρακτήρα της ανάλογα με την εξέλιξη του συσχετισμού των δυνάμεων και την πρόοδο της ταξικής πάλης. Αυτοί που μας κατηγορούν ότι παραπέμπουμε τα πάντα στο σοσιαλισμό κάνουν πως δεν βλέπουν ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και οι συνεργαζόμενοι μαζί του σηκώσαμε στις πλάτες μας το μεγαλύτερο βάρος των αγωνιστικών κινητοποιήσεων. Πήραμε πρωτοβουλίες για ανάπτυξη μετόπων πάλι σε συγκεκριμένα και άμεσα προβλήματα. Από τα χαράτσια και τα διόδια, ως τις απεργιακές κινητοποιήσεις για τις συλλογικές συμβάσεις, για όλα τα μνημονιακά μέτρα, για την κοινωνική ασφάλιση και την υγεία, για τα αγροτικά προβλήματα, τις μεγάλες ανάγκες των αυτοαπασχολουμένων, της νεολαίας, των γυναικών. Αναφερόμαστε στη σκληρή δουλειά έξω και μέσα από την πόρτα του εργοστασίου, στους καταπέλτες των πλοίων, στους εθνικούς δρόμους, στις φτωχογειτονιές, στα σχολεία, στα ΑΕΤ ή στο χωράφι. Η γραμμή συμμαχίας του 15ου και του 19ου συνεδρίου είναι η ίδια. Συμμαχία κοινωνικών δυνάμεων που έχουν συμφέρον από την κατάργηση της εξουσίας των μονοπωλίων. Στις συνθήκες μάλιστα της κρίσης, περισσότερα τμήματα των ενδιάμεσων στρωμάτων προσεγγίζουν την εργατική τάξη, περνάνε στην κατηγορία των φτωχών μεσαίων στρωμάτων, αυξάνονται οι μισοπρολετάροι. Σε σύγκριση με την περίοδο του 15ου συνεδρίου, έχει αυξηθεί ο ρόλος των μεταναστών, εργατών και πολιτικών προσφύγων, παρά το γεγονός ότι ένα μέρος τους φεύγει από την Ελλάδα κυρίως εξαιτίας της ανεργίας. Στο 15ο συνέδριο υπογραμμίζονταν ότι η συγκρότηση της συμμαχίας ξεκινάει από τα κάτω προς τα πάνω. Το καθοριστικό πεδίο είναι το κοινωνικό, ενώ ξεκαθαριζόταν ότι η αντίθεση με τον υπεριαλισμό και τα μονοπόλια ήταν πιο βαθιά αντικαπιταλιστική. Αναφερόταν ότι σε περίπτωση που η ταξική πάλη ανέβαινε σε πρωτοφανέρωτα επίπεδα και τα αστικά κόμματα αποδυναμώνονταν, εμφανιζόταν μια πιθανότητα σχηματισμού μέσω εκλογών κυβέρνησης με τμήματα των αντιμονοπωλιακών αντιπεριαλιστικών δυνάμεων. Πολύ καθαρά γίνονταν λόγος όχι για επιδίωξη του ΚΚΕ και πολιτικό στόχο, αλλά για ενδεχόμενο να αποκρισταλωθεί με αυτόν τον τρόπο η απότομη αλλαγή του σχετισμού δυνάμεων για μια στιγμή που δεν θα μπορούσε να κρατήσει για πολύ, είτε θα ξέσπαγε, όπως λέγαμε, ανοιχτά επαναστατική κατάσταση, είτε θα γίνονταν πισωγύρισμα. Γινόταν λόγος για κυβέρνηση αντιμονοπωλιακών αντιπεριαλιστικών δυνάμεων και όχι για κυβέρνηση του αντιπεριαλιστικού αντιμονοπωλιακού δημοκρατικού μετόπου. Δεν αναφερόνταν η συμμετοχή του ΚΚΕ ούτε η δέσμευση του ΚΚΕ απέναντί της. Η μελέτη της σοσιαλιστικής επανάστασης του 20ου αιώνα
Η ορίμανση του κόμματος στο 18ο συνέδριο ανέδειξαν την ανάγκη να αποσαφινιστεί η θέση του ΚΚΕ στο ζήτημα των συμμαχιών, η σχέση του κόμματος με τη Λαϊκή Συμμαχία, η στάση του κόμματος σε κυβερνήσεις στο έδαφος του καπιταλισμού, η εξέλιξη της συμμαχίας σε επαναστατική κατάσταση. Στην επαναστατική κατάσταση. Δεν είναι δυνατόν βεβαίως να προδιαγραφούν οι στιγμές, σε εισαγωγικά, μέσα από τις οποίες αποκρισταλώνεται ο συσχετισμός στη φάση που οριμάζει η αναμέτρηση για το πέρασμα στο σοσιαλισμό. Αυτές οι στιγμές, σε εισαγωγικά, εκ των υστέρων μπορεί να εκτιμηθούν ως μορφή, περιεχόμενο κτλ. Η Λαϊκή Συμμαχία είναι κοινωνική, όσο αφορά ποιες κοινωνικές δυνάμεις πρέπει να συμπαραταχθούν στον αγώνα. Έχει κινηματικά χαρακτηριστικά με γραμμή αντεπίθεσης, ρήξης και ανατροπής. Έχει οριοθετημένη πρόταση διακυβέρνησης, εξουσίας, από την αστική διακυβέρνηση, την κυβέρνηση αστικής διαχείρισης, δηλαδή από την πολιτική εξουσία των μονοπωλίων, με την έννοια ότι κατευθύνει τη δράση της στην αλλαγή κοινωνικών δυνάμεων σε επίπεδο εξουσίας. Σήμερα στην Ελλάδα διαμορφώνονται τα φύτρα αυτής της συμμαχίας με τη μορφή του πανεργατικού αγωνιστικού μετόπου, της αντιμονοπωλιακής συσπήρωσης των επαγγελματοβιοτεχνών και εμπόρων, της πανελλαδικής συσπήρωσης αγροτών, της Ομοσπονδίας Γυναικών Ελλάδας, του μετόπου αγώνα σπουδαστών, φοιτητών. Διαμορφώνεται με τη μορφή αυτή με κινηματική οργανωμένη βάση στους χώρους δουλειάς και στην εργατική λαϊκή γειτονιά. Δεν είναι αλήθεια ότι η μορφή αυτή εκφράζει τη συνεργασία του ΚΚΕ με τον εαυτό του. Συμμετέχουν δυνάμεις πέρα από την επιρροή του κόμματος, ορισμένες πολύ πέρα. Μια απόδειξη είναι ότι τα ποσοστά που συγκεντρώνουν αυτές τις δυνάμεις στο μαζικό κίνημα είναι πολύ ανώτερα από τα ποσοστά του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Η Λαϊκή Συμμαχία, βεβαίως, η μορφή που έχει πάρει αυτή η συμμαχία, η εμβέλειά της, αποτυπώνει συγκεκριμένο συσχετισμό δυνάμεων σε συγκεκριμένη στιγμή, φάση και όχι στατικά. Η Λαϊκή Συμμαχία θα ενισχύεται με την αλλαγή συσχετισμού δυνάμεων στο επίπεδο των οργανώσεων του κινήματος από τα κάτω προς τα πάνω. Η εξέλιξη θα της δώσει νέες μορφές. Θα επέρχονται αναδιατάξεις στο εσωτερικό της που δεν είναι δυνατόν και δεν πρέπει από τώρα να προκαθοριστούν. Είναι λυμένο το ζήτημα για μας. Αν το κίνημα θα προβάλλει άμεσες διεκδικήσεις, το θέμα είναι λυμένο, βεβαίως πρέπει να προβάλλει. Το θέμα είναι με ποια στρατηγική δίνεται απάντηση στα φλέγοντα και συσσωρευμένα προβλήματα του λαού. Με τα μονοπόλια ή ενάντια στην κυριαρχία τους. Με την εξουσία των μονοπωλίων ή με την εξουσία του εργαζόμενου λαού. Ο χαρακτήρας της Λαϊκής Συμμαχίας ως κοινωνικής συμμαχίας δεν συμβιβάζεται με τη συμμετοχή κομμάτων, βεβαίως και του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Στο βαθμό που με την ανάπτυξη της ταξικής πάλης διαμορφώνονται και μικροαστικού χαρακτήρα πολιτικές δυνάμεις που υιοθετούν στο πρόγραμμά τους κατεύθυνση αγώνα με έκβαση τη λαϊκή εξουσία, τότε το ΚΚΕ θα έχει συνεργασία μαζί τους, ενώ από τα ίδια τα πράγματα θα γίνεται και διαπάλη με αυτές τις δυνάμεις για το χαρακτήρα και την προοπτική της Λαϊκής Συμμαχίας. Η κοινή δράση του ΚΚΕ με τέτοιες πολιτικές δυνάμεις θα εκφράζεται στις γραμμές και στα όργανα πάλης της Λαϊκής Συμμαχίας, δηλαδή μέσα στα κινήματα, που βάση της έχει, όπως λέμε, τον τόπο δουλειάς και τη λαϊκή γειτονιά, με μορφές οργάνωσης, το σωματείο, τη Γενική Συνέλευση, τις Επιτροπές Αγώνα. Με τις δυνάμεις αυτές δεν θα αποτελέσουμε ενιαίο πολιτικό φορέα, ενιαίο εκλογικό σχήμα και κοινοβουλευτική ομάδα, ακριβώς γιατί δεν είναι δυνατόν, ούτε μπορούμε να απαιτήσουμε, να έχουμε ενιαίο πρόγραμμα εξουσίας και ενιαία αντίληψη για την κατάκτησή της. Σε αντίθετη περίπτωση χάνεται η αυτοτέλεια και ο λόγος ύπαρξης του ΚΚΕ. Το καπιταλιστικό σύστημα στην Ελλάδα, όπως και σε κάθε άλλη χώρα, δεν πρόκειται να καταρρεύσει από μόνο του λόγω των αντιθέσεών του. Η μεγάλη όξυση των κοινωνικών αντιθέσεων θα οδηγήσει σε συνθήκες επαναστατικής κατάστασης. Σε αυτές τις συνθήκες θα κριθεί με την κατάλληλη επιλογή συνθημάτων και όλων των μορφών πάλης η θέληση, η απόφαση του λαού να σπάσει και να καταργήσει τις αλυσίδες της ταξικής εκμετάλλευσης, της καταπίεσης, της εμπλοκής στον υπεριαλιστικό πόλεμο. Είναι γεγονός ότι η αστική τάξη της χώρας μας, όπως άλλωστε και η ευρωπαϊκή αστική τάξη, η παγκόσμια,
δεν είναι ευθυγραμμισμένη ως προς το ποια συνταγή θα συμβάλλει στην αντιμετώπιση της καπιταλιστικής οικονομικής κρίσης. Γύρω από τις συνταγές και παραλλαγές εκδηλώνεται όλο το κουβάρι των αντιεμπεριαλιστικών αντιθέσεων με άξονες και αντιάξονες που συχνά αλλάζουν. Το καπιταλιστικό σύστημα, ιδιαίτερα στον πιο παλιό καπιταλιστικό κόσμο της Ευρώπης, δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει με τον ίδιο τρόπο τα μέσα διεξόδου να διαχειριστεί τη φτώχεια και την ανεργία με κάποιες επιμέρους παροχές και αντίστοιχες παραχωρήσεις που γίνονται στο παρελθόν. Αναμετιώνται στο ίδιο γήπεδο και με τον ίδιο ταξικό στόχο οι συνταγές του κενσιανού και φιλελεύθερου μοντέλου διαχείρισης που εναλλάχθηκαν στον 20ο αιώνα, οι οποίες δεν απέτρεψαν κύκλους οικονομικής κρίσης, ενώ, ας μην το ξεχνάμε, οδήγησαν σε 2 παγκόσμιους πολέμους και δεκάδες τοπικούς για το ξαναμοίρασμα των αγορών για την αλλαγή στις πρώτες θέσεις της υπεριαλιστικής πυραμίδας. Στην ιστορία των αστικών κομμάτων, τόσο της φιλελεύθερης όσο και της γνωστής σοσιαλδημοκρατικής ιδεολογίας, βλέπουμε κινητικότητα. Στην αστική ιδεολογία και το αστικό πολιτικό σύστημα ανήκουν και ο εθνικός σοσιαλισμός φασισμός και ο σύγχρονος σοσιαλδημοκρατισμός, που συνιστά νέο οπορτουνιστικό ρεύμα προερχόμενο από το κομμουνιστικό κίνημα. Τα πρώτα χρόνια της μεταπολίτευσης έχουμε το δίπολο Νέα Δημοκρατία ΠΑΣΟΚ, το οποίο σήμερα μετασχηματίζεται ως Νέα Δημοκρατία ΣΥΡΙΖΑ, ενώ έχουν συμβεί πέρα από την αποδιάρθρωση της σοσιαλδημοκρατίας στις τελευταίες εκλογές αποσχίσεις τόσο από τη Νέα Δημοκρατία όσο και από τον ίδιο το ΣΥΡΙΖΑ. Οι αλλαγές στη διάταξη των πολιτικών δυνάμεων που στηρίζουν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο το καπιταλιστικό σύστημα εκφράζουν τις γενικότερες και ειδικότερες ανάγκες της καπιταλιστικής ανάπτυξης, αυτό το υπογραμμίζουμε, στη συγκεκριμένη φάση. Η αναμόρφωση του πολιτικού συστήματος προηγήθηκε σε κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης πριν ξεσπάσει η τρέχουσα κρίση, με κορύφωση τη γειτονική μας Ιταλία στο παρελθόν. Εναλλαγές διαχείρισης πραγματοποιήθηκαν πριν την κρίση σε πολλά ευρωπαϊκά καπιταλιστικά κράτη. Έχουν δοκιμαστεί κεντροαριστερές και κεντροδεξιές συνταγές, με συμμετοχή και κομμουνιστικών κομμάτων και άλλων αργότερα οπορτουνιστικών που προέκυψαν με απόσχηση από κομμουνιστικά κόμματα. Έχουμε γνωρίσει κυβερνήσεις, έστω βραχίες σχετικά διάρκειες, με τη συμμετοχή ακροδεξιών κομμάτων όπως στην Αυστρία, στην Ολλανδία, την Νορβηγία. Εναλλαγή ανάμεσα σε κόμματα με διαφορετικές συνταγές αστικής διαχείρισης έχουμε γνωρίσει σε χώρες της Λατινικής Αμερικής. Πήρα επίσης προσφέρει και η συμμετοχή του ΑΚΕΛ στη διακυβέρνηση στην Κύπρο. Ορισμένοι καλοθελητές μας εγκαλούν γιατί σήμερα δεν προωθούμε συνεργασίες με πολιτικά κόμματα ή με κάποια τμήματά τους με στόχο να αποτραπεί ο κατήφορος που έχει πάρει το βιωτικό επίπεδο του λαού. Μας προτείνουν δηλαδή να αγνοήσουμε τη σχέση πολιτικής και οικονομίας. Μας λένε να ξεχάσουμε ότι παντού στην οικονομία και στο επικοδόμημα κυριαρχούν τα μονοπόλια και μάλιστα μέσω της συγκεντροποίησης ενισχύονται. Ότι η ενσωμάτωση της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση επιβάλλει από τα ίδια τα πράγματα μεγαλύτερες δεσμεύσεις και εξαρτήσεις, νέους περιορισμούς και χωρίσεις δικαιωμάτων αρμοδιοτήτων. Μας ζητούν να παραγνωρίζουμε ότι οι καπιταλιστικές σχέσεις επεκτάθηκαν στην αγροτική παραγωγή, στην παιδεία, στην υγεία, στον πολιτισμό, αθλητισμό, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ότι έγινε μεγαλύτερη συγκέντρωση στη μεταποίηση, στο εμπόριο, στις κατασκευές, στον τουρισμό. Ότι με την κατάργηση του κρατικού μονοπωλίου στις τηλεπικοινωνίες και σε μονοπωλημένα τμήματα της ενέργειας και των μεταφορών, αναπτύχθηκαν επιχειρήσεις του ιδιωτικού κεφαλαίου. Να ξεχάσουμε δηλαδή ότι όποιες κυβερνητικές αλλαγές και να γίνουν, όσο και να σοβαντιστεί το πολιτικό σύστημα, ο πρωταγωνιστής θα είναι το μονοπόλιο. Η τρικομματική κυβέρνηση έχει χαράξει γραμμή και όσο αφορά την αποκλειστική οικονομική ζώνη, ΑΟΣ και την υφαλοκρηπίδα. Με κύριο στόχο να λυθούν τα χέρια των μονοπωλιακών ομίλων που θα αναλάβουν τη μελέτη έως και την εκμετάλλευση των υδρογονανθράκων, βάζοντας εξ αντικειμένου σε δεύτερη μοίρα, ως και αδιαφορώντες, κατά τη γνώμη μας, για τα κυριαρχικά δικαιώματα στο Αιγαίο και όπου αλλού θα αμφισβητηθούν στην πορεία. Απαιτείται στενή παρακολούθηση των εξελίξεων και επαγρύπνηση στην περιοχή του Αιγαίου, του Ιωνίου, νότια της Κρήτης. Ο ΣΥΡΙΖΑ, έχοντας τραβήξει δυνάμεις από το ΠΑΣΟΚ, ολόκληρα τμήματα του πασοκικού μηχανισμού, έχοντας προσθέσει στην εκλογική του δύναμη ένα μέρος κομμουνιστικών ψήφων,
απέβαλε πολύ γρήγορα υποσχέσεις και ριζοσπαστικά συνθήματα, αυτά που τον έκαναν δημοφιλή σε αριστερές ριζοσπαστικές μάζες. Αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες, η Ελλάδα, ναι, διαθέτει μεγάλες αναξιοποιητές παραγωγικές δυνατότητες που μπορούν να απελευθερωθούν μόνο με την κοινωνικοποίηση των μέσων παραγωγής από την εργατική λαϊκή εξουσία με κεντρικό επιστημονικό σχεδιασμό της παραγωγής. Υπάρχουν οι προϋποθέσεις να ικανοποιηθούν όχι γενικά οι λαϊκές ανάγκες, αλλά οι σύγχρονες λαϊκές ανάγκες. Να καταργηθεί η ανεργία, να μειωθούν οι ώρες δουλειάς, να αυξηθεί ο ελεύθερος χρόνος, να εξασφαλίζεται σίγουρο μέλλον για τα παιδιά των εργαζομένων, να βελτιώνεται σταθερά και ουσιαστικά το βιωτικό επίπεδο. Η ανάπτυξη να μην συγκρούεται με το περιβάλλον. Η υγεία να έχει ως βάση την πρόληψη, το εκτεταμένο δίκτυο της δημόσιας υγείας και άλλα ζητήματα που τα θέτουμε στις θέσεις. Η οικογένεια και κυρίως η γυναίκα να απαλλαγεί από ένα μέρος της δουλειάς του νοικοκυριού, ώστε να έχει περισσότερο χρόνο διαθέσιμο για πολιτιστική και κοινωνική δραστηριότητα και για τη συμμετοχή της στον εργατικό έλεγχο. Η Ελλάδα διαθέτει σημαντικές εγχώριες ενεργειακές πηγές, αξιόλογο ρηχτό πλούτο, βιομηχανική, βιοτεχνική και αγροτική παραγωγή, που μπορεί να καλύψει μεγάλο μέρος των λαϊκών αναγκών, όπως των διατροφικών, των ενεργειακών, των μεταφορών, των κατασκευών δημόσιων έργων, υποδομής και λαϊκής στέγης. Η αγροτική παραγωγή μπορεί να στηρίξει τη βιομηχανία σε διάφορους κλάδους της. Είναι διαφορετική θέση που υποστηρίζει ο ΣΥΡΙΖΑ και άλλα κόμματα ότι απαιτείται νέο κούρεμα, υιοθετώντας μάλιστα τη θέση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Και άλλο πράγμα είναι η θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας για μονομερή διαγραφή όλου του χρέους και όχι μείωση με αντισταθμίσματα, νέα μειώματα, νέα μνημόνια, ιδιωτικοποίησης τομέων στρατηγικής σημασίας. Είναι άλλο πράγμα η προτινόμενη από μερικούς αποχώρηση από τη ζώνη του ευρώ ή η άποψη ότι το ευρώ δεν είναι φετίχ και άλλη θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας για αποδέσμευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι άλλη θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος για καμία συμμετοχή σε Ιμπεριαλιστική Ένωση και άλλη αποχώρηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να αναβαθμιστεί η συμμετοχή σε άλλα κέντρα, παραδείγματος χάρη Ηνωμένες Πολιτείες, Βρετανία, Ρωσία, Βραζιλία, Κίνα. Η πρόταση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας δεν στηρίζεται στην αλλαγή του νομίσματος, στη σύνδεση της δραχμής με το δολάριο, τη στερλίνα, το γεν ή το ρούβλι ή οποιοδήποτε άλλο νόμισμα. Δεν διαλέγουμε ανάμεσα στη σκύλα και στη χάριβλη. Την αποχώρηση από την Ευρωζώνη μπορεί να υιοθετήσει ένα κόμμα όταν εκτιμήσει ότι βασικά τμήματα της αστικής τάξης εξυπηρετούνται με εθνικό νόμισμα και μάλιστα με υποτίμηση. Είναι άλλη πρόταση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας για διακυβέρνηση της εργατικής λαϊκής εξουσίας και άλλη πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ για κυβέρνηση της αριστεράς ή με κορμό την αριστερά. Στη μια περίπτωση έχουμε ριζική αλλαγή στο επίπεδο της εξουσίας, στην άλλη αλλαγή κυβέρνησης, που αναγκαστικά θα κινηθεί στην ίδια τροχιά με την προηγούμενη, αφού ο ηγέτης των αποφάσεων και των απολογών για την ανάκαμψη θα είναι το μονοπόλιο, το κεφάλαιο. Η Ελλάδα βεβαίως βρίσκεται σε υποδέστερη θέση μέσα στις συγκροτημένες υπεριαλιστικές συμμαχίες στις οποίες συμμετέχει Ευρωπαϊκή Ένωση, ΝΑΤΟ, Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Αυτή η θέση προκύπτει από την οικονομική, πολιτική, στρατιωτική δύναμή της ως καπιταλιστικού κράτους. Από αυτό πηγάζουν οι ανισότιμες σχέσεις που κυριαρχούν μεταξύ των καπιταλιστικών κρατών, συμμάχων, ανταγωνιστικές σχέσεις μέχρι και μίσους, μεταξύ τους που δεν αναιρούν όμως τα κοινά στρατηγικά τους συμφέροντα. Το ερώτημα, αν μια κοινοβουλευτική κυβέρνηση μπορεί να οθήσει στο άνοιγμα της επαναστατικής διαδικασίας, είναι ανεδαφικό και ουτοπικό με βάση την πείρα του 20ου και των αρχών του 21ου αιώνα. Συντρόφισσες και σύντροφοι, οφείλουμε στα σοβαρά να πάρουμε υπόψη την εκτίμηση των θέσεων ότι δεν αποφύγαμε, ξεκινώντας από την απερχόμενη Κεντρική Επιτροπή, ένα πνεύμα εφησυχασμού, ότι έχουμε σωστή πολιτική γραμμή. Δεν αρκεί, όσο και αν αποτελεί βασικότατη προϋπόθεση για το Κομμουνιστικό Κόμμα. Ο εφησυχασμός οδήγησε στο να μην πάρουμε έγκαιρα όλα τα μέτρα για να κατακτήσουμε την ανάλογη ικανότητα για την προώθηση της στρατηγικής στην πράξη, στο κύριο μέτωπο που είναι η εργατική τάξη και η κομματική οικοδόμηση, η βοήθεια στην κομμουνιστική νεολαία Ελλάδας, η ανάπτυξη δεσμών με νεότερες ηλικίες και τις γυναίκες. Εννοείται που ανήκουν στην εργατική τάξη και στα λαϊκά στρώματα.
για συγκεκριμένη φάση, τα χρονικά όρια της οποίας δεν προκαθορίζονται, ο συσχετισμός δυνάμεων διαμορφώνεται ανεξάρτητα από τη θέληση του κόμματος, αφού είναι προϊόν δραστηριότητας των τάξεων και των κομμάτων. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο συσχετισμός μένει στατικός και αναλύωτος. Κάτω από συγκεκριμένες προϋποθέσεις μπορεί να αλλάξει θετικά, αλλά και να πισωγυρίσει προσωρινά, γιατί η καπιταλιστική πραγματικότητα δεν είναι στατική. Εδώ λοιπόν παρεμβαίνει ο υποκειμενικός παράγοντας, το ΚΚΕ. Μας αφορά. Και η εργατική τάξη πρέπει να έχουν τέτοια κατεύθυνση δράσης που να διευκολύνει, να υποβοηθάει τη γραμμή ρήξης και της ανατροπής. Το αποτέλεσμα σε κάθε φάση και την κρίσιμη στιγμή καθορίζεται βεβαίως από το συνολικό συσχετισμό. Η επερχόμενη Κεντρική Επιτροπή έχει ευθύνη για την καθυστέρηση της αναδιάταξης των κομματικών εργατικών δυνάμεων. Βεβαίως υπάρχει και διαχρονική ευθύνη και των προηγούμενων. Από το 16ο συνέδριο και μετά, για την καθυστέρηση, οι αναγκαίες κεντρικές πρωτοβουλίες να στηρίζονται από τα κάτω, η πείρα από τα κάτω να εμπλουτίζει την κεντρική επιτελική δουλειά, να την κάνει πιο εύστοχη και αποτελεσματική. Δεν έγινε συστατική, αναπόσπαστη πλευρά του καθήκοντος αυτού, η δουλειά στις νεότερες ηλικίες και στις γυναίκες. Δεν έχει γίνει τρόπος δουλειάς το χτίσιμο της κοινωνικής λαϊκής συμμαχίας παντού, στον κλάδο και τη γειτονιά. Και αυτά βεβαίως, όχι για να τα πούμε, αλλά για να τα βάλουμε βαθιά στο μυαλό μας. Σε συνθήκες επαναστατικής κατάστασης ανεβαίνει κατακόρυφα η ταξική πάλη. Μπαίνουν στη μάχη δυνάμεις αποφασισμένες να πάρουν πάση θυσία την τύχη στα χέρια τους. Διαμορφώνουν τη δυνατότητα να συνειδητοποιήσουν καλύτερα ότι το συμφέρον τους βρίσκονται στην κοινωνικοποίηση και το αγροτικό συνεταιρισμό, ακόμα και δυνάμεις που δεν έχουν περάσει από τη δοκιμασία ενός μακροχρόνιου αγώνα. Ο συνειδητός επαναστατικός πυρήνας των εξεγερμένων πρέπει να είναι ισχυρός και έμπειρος, ώστε να στηριχθεί στους οργανωμένους στη βάση εργάτες της βιομηχανίας, των εμπορικών και συγκοινωνιακών κέντρων, των κέντρων επικοινωνίας και ενέργειας, στη λαϊκή πρωτοβουλία για να επιτευχθεί η αδρανοποίηση των μηχανισμών της ασυλικής εξουσίας και η εξουδετερωσή τους. Έχουμε πολύ πρόσφατα παραδείγματα. Όταν οι λαοί άρχισαν να κινούνται, μπήκαν μπροστά δυνάμεις συγκράτησης και ανάσχεσης. Τέτοιο παράδειγμα αποτελεί η Αιγυπτιακή, την Ισιακή Άνοιξη, σε εισαγωγικά για μας η Άνοιξη, που μάλιστα οδήγησε τον οπορτουνισμό και τον ρεφορμισμό σε τέτοιο θαυμασμό, που να λένε ότι στην Ελλάδα του Μνημονίου δεν χρειάζεται τίποτα άλλο παρά μια πλατεία Ταχρήρ. Πολλά παραδείγματα έχουμε από τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου εμφανίζονται κόμματα και πολιτικοί διάτοντες αστέρες με τάχαντη συστημικό χαρακτήρα, που εγκλωβίζουν εργατικά λαϊκά στρώματα σε λογική εναλλαγής κυβερνήσεων, μακριά από την ταξική πάλη την κοινωνική συμμαχία, στην προοπτική, όπως λέμε εμείς, του σοσιαλισμού-κομμουνισμού. Τέτοια κινήματα είχαμε και στις δεκαετίες του 60 και του 70. Αποκλήθηκαν μάλιστα νέα κοινωνικά κινήματα που τάχα θα επαγγέλλονταν την πολυπόθητη αλλαγή και θα έβαζαν στο χρονοτούλουπο από τις ιστορίες συνταξική πάλι. Αυτοί είναι, που είναι κοντά στην ηλικία μου, θυμώνται τη δεκαετία του 60, τον γνωστό και μη εξαιρεταίο Μαρκούτζε. Κινήματα που ταυτίστηκαν με την αλλαγή στις κυβερνήσεις φιλελεύθερων και σοσιαλδημοκρατικών κομμάτων, κεντροδεξιάς και κεντροαριστεράς, αρχηγικά με την υπερπροβολή των ηγετών που μάγευαν τα πλήθη. Τα λεγόμενα εναλλακτικά κόμματα της αστικής διακυβέρνησης, τα εναλλακτικά δίθεν κινήματα συνταξική πάλι, δημιουργούνται ή ενισχύονται μετά από την εμφάνισή τους, αφού υπάρχει βάση που είναι η εργατική αριστοκρατία, ένα μεγάλο σχετικά τμήμα της κρατικής υποαλληλείας και των μεσαίων στρωμάτων. Πείθουν γιατί παραπλανούν, για ρήξη χωρίς γραμμή ρήξης, για ανατροπή χωρίς ανατροπή, για επανάσταση χωρίς επανάσταση. Σημαντική πείρα προκύπτει και από τη συμμετοχή του ΑΚΕΛ στην κυβέρνηση, στην Κύπρο. Από τη στάση των συνεργαζόμενων κομμάτων σε συνθήκες ένταξης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και ενώ το Κυπριακό παραμένει άλυτο όχι μόνο εξαιτίας της αδιαλεξίας της Τουρκίας που εμένει στην κατοχή, αλλά και εξαιτίας των συμφερόντων των υπεριαλιστών σε μια περιοχή πηγή υδρογων ανθράκων και χάραξης δρόμων της μεταφοράς τους. Αγαπητές συντρόφισσες και σύντροφοι, ως κόμμα δεν έχουμε καταφέρει να αποκτήσουμε όπως πρέπει
την απαιτούμενη από τα ίδια τα πράγματα ικανότητα να δουλεύουμε με λαϊκές μάζες, είτε είναι εργατικές, είτε προέρχονται από μικροαστικά λαϊκά στρώματα με πολύ χαμηλό επίπεδο οργάνωσης και πείρας. Αυτή η εκτίμησή μας δεν έχει καμία σχέση με τη συκοφαντική διαπίστωση ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας συμμετέχει ενεργά μόνο σε κινηματικές δραστηριότητες που καθοδηγεί και ελέγχει. Πρόκειται για ψέμα. Τότε οφείλουμε να είμαστε παντού, όπου ξεσπάνε αγώνες, όπου κινητοποιούνται λαϊκές μάζες. Ότι δεν πρέπει κριτήριό μας να είναι αν συμφωνούν μαζί μας ή αν υιοθετούν όλα τα αιτήματα που εμείς πιστεύουμε, αυτό ισχύει, δεν σημαίνει όμως ότι δεν θα ασκούμε κριτική ή ακόμα και θα αρνούμαστε να μετέχουμε σε δραστηριότητες όπου οργανώνονται στο παρασκήνιο από συγκεκριμένες ομάδες και δυνάμεις με στόχευση να υφαρπάξουν τη λαϊκή συγκατάθεση και μάλιστα με συνθήματα του τύπου να καεί κτλ. Κάτω οι κλέφτες, όλοι στο γουδί και κάτι τέτοια που γνωρίζουμε. Το ίδιο ισχύει όταν κομματικά στελέχη, άλλων δηλαδή κομμάτων, φοράνε άλλο καπέλο του ανεξάρτητου και αυτόνομου, με τη θέση μάλιστα έξω τα κόμματα και οι μαζικές οργανώσεις. Ωστόσο, πρέπει να πάρουμε πολύ σοβαρά υπόψη ότι ως κόμμα και ιδιαίτερα εκ νέα απευθυνόμαστε κυρίως σε ηλικίες μεταξύ 15 έως 25 ετών, σε τόπους δουλειάς, σε κλάδους, σε νέους και νέες που είναι άνεργοι, άνεργες, απολυμμένοι, είτε να ζητούν για πρώτη φορά δουλειά και δεν βρίσκουν. Σε εκατοντάδες χιλιάδες νέους και νέες που βρίσκονται στα θρανία και στα πανεπιστήμια, στις σχολές κατάστασης. Να υπολογίζουμε σε κάθε βήμα ότι η εργατική τάξη και οι σύμμαχοί της έχουν παιδιά. Άρα η δράση για τις νέες και μικρότερες ηλικίες αφορά κάθε τόπο δουλειάς, ανεξάρτητα αν εργάζεται ένας μικρότερος ή μεγαλύτερος αριθμός νέων. Σε αρκετές περιπτώσεις, νέοι άνθρωποι έχουν και τις δύο ιδιότητες, δηλαδή σπουδαστές και φοιτητές, και εργαζόμενοι που ανήκουν σε φτωχές οικογένειες. Αυξάνονται οι εργαζόμενοι στα πεντάμινα προγράμματα των Δήμων, που εμφανίζονται και ως τομείς της κοινωνικής οικονομίας, τομέας που θα διευρυνθεί τα επόμενα χρόνια και με αποφύτους πανεπιστημίων και ΤΕΗ, ως επέκταση του θεσμού της μαθητείας και της εργασιακής εμπειρίας. Περισσότερες ιδιαιτερότητες έχει δράσει στα σχολεία, στην επαγγελματική κατάσταση, σε όλο το δίκτυο των σχολών μαθητείας, που το σύστημα, οι επιχειρηματίες και οι αυτοαπασχολούμενοι στείνουν σαν μανιτάρια, αφού πρόκειται για μια ακόμα πιο φτηνή και χειραγωγήσιμη εργατική δύναμη, με ακόμα λιγότερα οικονομικά και δεσμικά δικαιώματα. Εμφανίζεται ένα είδος αντίφασης στην πράξη. Με ποια κριτήρια προσεγγίζονται, αν κυριαρχεί το στοιχείο της απασχόλησης ή της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Είναι φανερό ότι πρέπει να παίρνονται υπόψη και τα δύο αντικείμενα με ενιαία επεξεργασία, με κύριο βάρος στην ταξική διαπαιδαγώγησή τους, στο συντονισμό με τα εργατοϋπαλληλικά σωματεία κατά κλάδο. Το αστικό κράτος και το πολιτικό του προσωπικό, ιδιαίτερα ο ιδεολογικός κρατικός μηχανισμός της εκπαίδευσης, δημόσιοι αλλά και ιδιωτικοί μηχανισμοί μόρφωσης, προπαγάνδας, πολιτισμού και αθλητισμού, οργανώνουν την ιδεολογικοπολιτική τους παρέμβαση σε πολύ μικρότερες ηλικίες από την ηλικία του νηπιαγωγείου του Δημοτικού Γυμνασίου. Σε ηλικίες δηλαδή που δεν είναι δυνατόν να αποκτήσουν εμπειρίες συλλογικής αγωνιστικής δράσης. Οι ηλικίες αυτές δεν είναι δυνατόν να αποκτούν πρώτα στοιχεία κριτικής σκέψης και συλλογικότητας με τον ίδιο τρόπο που διεξάγεται η ιδεολογικοπολιτική ενσωμάτωση μέσα από τα σχολικά προγράμματα, με τον ίδιο τρόπο που διεξάγεται η αντίστοιχη διαπάλη στο κίνημα των εκπαιδευτικών και της νεολαίας. Οι γονείς και εκπαιδευτικοί πρέπει να πρωτοστατήσουν ενάντια στο παιδομάζωμα που οργανώνει η Χρυσή Αυγή, προκειμένου να διαπαιδαγωγήσει τις πολύ μικρές ηλικίες και ευαίσθητες γι' αυτό στις ναζιστικές αντιλήψεις και πρακτικές, στο κυνήγι των κομμουνιστικών ιδεών και των ίδιων των κομμουνιστών. Μας προβλημάτισε και στις θέσεις και σε όλη την προσυνεδριακή διαδικασία προς τα πού βαδίζουν οι εξελίξεις που για μας επιβάλλουν να γίνουμε κόμμα παντός καιρού. Η αστική τάξη και τα κόμματά της δεν συμβιβάζονται ούτε με την αστική δημοκρατία που οι ίδιοι καθιέρωσαν, με την περιορισμένη αστική νομιμότητα. Η επιλογή να τσακίσουν το εργατικό κίνημα, να παρεμποδίσουν την όποια ριζοσπαστικοποίηση φτωχών λαϊκών στρωμάτων, συνδέεται αναπόσπαστα με τον περιορισμό δράσης του ΚΚΕ και με την ανακήρυξη ακόμα ως επίσημης κρατικής ιδεολογίας του αντικομμουνισμού της γνωστής θεωρίας των δύο άκρων. Με τα σημερινά δεδομένα δεν είναι εύκολο να προβλεφθεί αν έχουν εκλείψει οι πιθανότητες μιας ανεξέλεγκτης πτώχευσης του κράτους με έξοδο από την Ευρωζώνη ή διάσπαση της Ευρωζώνης λόγω αποχώρησης ισχυρότερης δύναμης όπως λόγω χάρη της Ιταλίας.
Τέτοιες προβλέψεις γίνονται και τέτοιοι φόβοι υπάρχουν στα περιφερειακά και παγκόσμια επιτελεία του υπεριαλισμού. Ιδιαίτερα αυτά που καταπιάνονται κυρίως με την εκτίμηση των οικονομικών εξελίξεων. Είναι πιθανόν να διατηρηθεί η Ευρωζώνη όσο έχει σήμερα, αλλά με αναγνώριση και θεσμοθέτηση διαφορετικών ζωνών. Είναι επίσης πιθανό να επιλεγεί νέα εσωτερική υποτίμηση με νέο κούρεμα, αίτημα στο οποίο έχει προσχωρήσει και ο ΣΥΡΙΖΑ, παίρνοντας τη θέση που στηρίζει και το ίδιο το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ανεξάρτητα ποια συνταγή θα κυριαρχήσει, ποια παραλλαγή, θα ενταθεί η διαδικασία συγκεντροποίησης του συσσωρευμένου κεφαλαίου σε μεγαλύτερους και αριθμητικά λιγότερους μονοπωλιακούς ομίλους. Συγκεντρώνουμε λοιπόν την προσοχή μας σε όλα τα παραπάνω και στις εξελίξεις στην Κύπρο που αποτελεί αδύναμο κρίκο το εσωτερικό της Ευρωζώνης. Μας απασχολεί η συνολική κατάσταση στην Ανατολική Μεσόγειο, καθώς αυτή γίνεται πιο σύνθετη. Θα έχει νέες αρνητικές επιπτώσεις και στο κυπριακό ως πρόβλημα εισβολής κατοχής με την προσέγγιση Τουρκίας και Ισραήλ. Τις επιδιώξεις στην Αίγυπτο για αναθεώρηση της συμφωνίας με την Κύπρο στον προσδιορισμό της ΑΟΣ στο φόντο των τουρκικών διεκδικήσεων. Η δειλή και αμφιλεγόμενη ως προς το στόχο προσπάθεια της κυβέρνησης να αντιμετωπίσει το θέμα της ΑΟΣ έφεραν στο προσκήνιο πιο καθαρά το λυσαλαίο πόλεμο ανάμεσα στις υπεριαλιστικές δυνάμεις, παλιές και νέες, πράγμα που εμπλέκει ακόμα πιο πολύ τη χώρα μας σε κινδύνους συμμετοχής σε υπεριαλιστικό πόλεμο στο πλευρό της μιας ή της άλλης υπεριαλιστικής συμμαχίας. Οι αντιθέσεις με την Τουρκία, την Αλβανία, τη Φύρομα αλλά και την Αίγυπτο θα εκφραστούν ακόμα πιο έντονα στον ελλαδικό και ευρύτερο χώρο, έτσι που τίποτε δεν μπορεί να αποκλειστεί συμπεριλαμβανομένου και ενός πολέμου. Δεν αποκλείεται σε σύγκριση με την περίοδο του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου η αστική τάξη της χώρας, μέρος των πολιτικών της εκπροσώπων, να επιδιώξουν ενεργητική συμμετοχή στο πλευρό μιας άλλης ισχυρής υπεριαλιστικής δύναμης, αν δεχθεί επίθεση στο έδαφος της από γειτονική χώρα ή και από άλλη χώρα της περιοχής και να επιδιώξει να μετατρέψει τον αμυντικό πόλεμο σε επιθετικό. Μην ξεχνάτε ότι η αστική τάξη της Ελλάδας στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο δεν εγκατέλειψε την προσπάθεια να χτυπήσει το αιαμικό κίνημα από τα μέσα. Στο μεγαλύτερο μέρος, το φιλελεύθερο τμήμα της άφησε πίσω τον ΕΔΕΣ και άλλες ομάδες ταγματασφαλιτών προδοτών που οργανώθηκαν για να τσακίσουν το ρωμαλαίο κίνημα της Εθνικής Αντίστασης και ιδιαίτερα το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Η διάθεση της αστικής τάξης να πάρει ενεργό μέρος στη διανομή των αγορών με πόλεμο θα συνδεθεί ακόμα περισσότερο με μια αποπροσανατολιστική και εθνικιστική εκστρατεία με διάφορα προσχήματα. Θα επιδιώξει να πείσει τον ελληνικό λαό ότι έχει υλικό συμφέρον να τραβήξει σε έναν επεκτατικό πόλεμο, να επιδιώξει προστατήσεις ή να δεχθεί νέους συμβιβασμούς και εξαρτήσεις. Σε κάθε περίπτωση, οποιαδήποτε μορφή πάρει συμμετοχή της Ελλάδας στον υπεριαλιστικό πόλεμο, αμυντικό ή επιθετικό, το κόμμα πρέπει να ηγηθεί στην αυτοτελή οργάνωση της εργατικής λαϊκής αντίστασης και να συνδεθεί με την πάλη για ολοκληρωτική ήττα της αστικής τάξης, εγχώριας και ξένης ως εισβολέα. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας οφείλει να πάρει πρωτοβουλία, ανάλογα με τις συγκεκριμένες συνθήκες, για τη συγκρότηση του εργατικού λαϊκού μετόπου με το σύνθημα: ο λαός θα δώσει την ελευθερία και τη διέξοδο από το καπιταλιστικό σύστημα που όσο κυριαρχεί φέρνει τον πόλεμο και την ειρήνη με το πιστόλι στον κρόταφο. Δεν μπορούμε να αποκλείσουμε επίσης στις άμεσες, λίγο ή πολύ, εξελίξεις. Να τεθούν σε εφαρμογή ευρωπαϊκή και ελληνική κατασταλτική στρατιωτικού τύπου νόμοι και μηχανισμοί. Να αξιοποιηθεί το υπάρχον Σύνταγμα ή και το νέο Σύνταγμα για το διαχωρισμό των κομμάτων σε κόμματα του συνταγματικού τόξου και εκτός συνταγματικού τόξου. Στην προκειμένη περίπτωση, ο στόχος είναι αποκλειστικά και μόνο το ΚΚΕ, που από την πρώτη στιγμή της ίδρυσής του διακηρύσσει την πάλη για την ανατροπή του καπιταλιστικού συστήματος και την νίκη της σοσιαλιστικής εργατικής εξουσίας. Να περιοριστούν ως τα όρια της απαγόρευσης τα δικαιώματα της απεργίας των μορφών πάλης που αντιστοιχούν στην ανάγκη της εξέλιξης της ταξικής πάλης. Να ψηφιστούν νέοι νόμοι που επεμβαίνουν στο εσωτερικό των κομμάτων, στον τρόπο λειτουργίας τους. Το αστικό πολιτικό σύστημα έχει βρει το εργαλείο του για την πρόθεση τέτοιων μέτρων. Δεν είναι άλλο παρά η Χρυσή Αυγή, καθαρά εθνικοσοσιαλιστικό ναζιστικό μόρφωμα, που ακουμπάει στον υπόκοσμο, χρησιμοποιεί τη σωματική βία και κακοποίηση, μετεξελίσσεται σε οργάνωση τάγμα εφόδου κατά το πρότυπο των SS.
Η Χρυσή Αυγή πρέπει να απομονωθεί από τον λαό, ως εθνικοσοσιαλιστικό κόμμα, ως η ακραία φωνή του κεφαλαίου. Άρα η ακραία φωνή του συστήματος και όχι ως κάτι έξω από το αστικό πολιτικό σύστημα και την αστική κοινοβουλευτική δημοκρατία. Η Χρυσή Αυγή δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί και να απομονωθεί με αναθέματα του τύπου. Είναι έξω από το συνταγματικό τόξο ή με σύνθημα την υπεράσπιση της αστικής δημοκρατίας, αλλά με την αντιμονοπωλιακή αντικαπιταλιστική συσπήρωση και συμμαχία, με την οργάνωση του λαού στη βάση, στους τόπους δουλειάς και στον κλάδο, με την κοινωνική συμμαχία οργανωμένη και σε εδαφική βάση. Σχετικά με το πρόγραμμα του κόμματος, βασικό υλικό για την επεξεργασία του προγράμματος αποτέλεσε το σχετικό ντοκουμέντο του 18ου Συνεδρίου που εμπλούτησε την αντίληψή μας για τον σοσιαλισμό. Στο νέο πρόγραμμα που προτείνουμε υπάρχουν ορισμένες διαφοροποιήσεις και από το 18ο Συνέδριο που οφείλονται στην παραπέρα μελέτη των εξελίξεων, στο πολιτικό σύστημα του σοσιαλισμού, στο ζήτημα της σοσιαλιστικής δημοκρατίας, των μορφών της εργατικής εξουσίας. Πρέπει να προχωρήσουμε ακόμα σε μια πιο αναλυτική με επιστημονική μέθοδο μελέτη των εξελίξεων στα μεσαία στρώματα των πόλεων, στους αυτοαπασχολούμενους ελευθεροεπαγγελματίες, να δούμε καλύτερα πώς εξελίσσεται η διαστρωμάτωση σε συνθήκες νέας μονοπωλιακής συγκεντροποίησης, σε συνθήκες πλήρους απελευθέρωσης. Να προσδιορίσουμε με όσο γίνεται μεγαλύτερη ακρίβεια τις αντιμονοπωλιακές, αντικαπιταλιστικές κοινωνικές δυνάμεις, που αντικειμενικά δηλαδή μπορεί να συμμαχήσουν με την εργατική τάξη. Αλλά και να προσδιορίσουμε το ρόλο των αυτοαπασχολουμένων στο σοσιαλισμό, ιδιαίτερα εκείνων που δεν είναι δυνατόν από την αρχική φάση οικοδόμησης να ενταχθούν στον κοινωνικοποιημένο τομέα και στο συνεταιριστικό, να προβλέψουμε τη στάση και την εξέλιξή τους. Επεξεργαστήκαμε την οργάνωση της νέας εξουσίας, που είναι υπόθεση όλης της εργατικής τάξης, και πώς θα εξασφαλίζεται η συμμετοχή των άλλων κοινωνικών δυνάμεων. Προσδιορίσαμε το ρόλο του κόμματος στα όργανα εξουσίας. Από κάτω προς τα πάνω, καθορίσαμε με ποια κριτήρια θα εφαρμόζεται η αμοιβή, η κατανομή του κοινωνικού προϊόντος, πώς θα γίνεται και με ποια κριτήρια η ικανοποίηση των κοινωνικών αναγκών. Σημαντικό και νέο στοιχείο του προγράμματος αποτελεί το κεφάλαιο για την επαναστατική κατάσταση, τη διαπάλη του παλιού με το νέο, τη σχεδιασμένη εξάλληψη των στοιχείων της ανοριμότητας που χαρακτηρίζει το σοσιαλισμό ως κατώτερη βαθμίδα του κομμουνισμού. Αναδεικνύουμε τη σχέση οικονομικής ανοριμότητας των κοινωνικών ανισοτήτων, τις διαστρωματώσεις, αλλά και τη γενική γραμμή για την αναγκαιότητα οι νέες σοσιαλιστικές σχέσεις να επεκτείνονται, να βαθύνουν, να αναπτύσσονται οι κομμουνιστικές σχέσεις και ο νέος άνθρωπος σε ανώτερο επίπεδο, ώστε να κατοχυρώνεται η ανεπίστρεπτη πορεία του σοσιαλισμού σε συνθήκες όπου έχουν καταργηθεί οι καπιταλιστικές σχέσεις παγκόσμια ή τουλάχιστον στις πιο αναπτυγμένες και βαρύνουσες στο υπεριαλιστικό σύστημα χώρες. Αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες, οι αποφάσεις που θα πάρθουν στο 19ο Συνέδριο, στηριγμένες στις γνώμες της μεγάλης πλειοψηφίας των μελών του κόμματος και στις συνελεύσεις των κομματικών οργανώσεων βάσης, στις συνδιασκέψεις, στις γνώμες των μελών της Κομμουνιστικής Νεολαίας Ελλάδας, των φίλων και οπαδών, χρεώνουν όλο το κόμμα και πριν απ' όλα ανεβάζουν την απαιτητικότητα από τη νέα Κεντρική Επιτροπή που θα εκλεγεί, να τα βγάλουμε πέρα σε σύνθετες συνθήκες, σε απότομες στροφές και καμπές, σε νέα ζητήματα που είναι πιθανό να ανακύψουν. Οι εργασίες του Συνεδρίου αρχίζουν τώρα. Οι σύνεδροι είναι εκλεγμένοι με την υποχρέωση να συμβάλλουν στη διαμόρφωση των αποφάσεων, στην εκλογή της Κεντρικής Επιτροπής και της Κεντρικής Επιτροπής Οικονομικού Ελέγχου, να αποφασίσουν με ευθύνη, πράγμα για το οποίο μέχρι τώρα διαδικασίες το βεβαιώνουν. Η 15η Απρίλη πρέπει να μας βρει ένα βήμα πιο μπροστά. Είναι υποχρέωσή μας, είναι δικαίωμα των χιλιάδων αγωνιστών και αγωνιστριών να απαιτούν από εμάς μεγαλύτερη ικανότητα και μαχητικότητα, ετοιμότητα, ανιδιοτέλεια, ενότητα θεωρίας και πράξης, ενότητα λόγων και έργων. Και βεβαίως δεν μπορεί να πει κανείς ότι είναι εύκολο ανά σε κάθε μέρα, σε κάθε μήνα, σε κάθε φάση να υπάρχει πλήρης, αρμονική, τέλεια αντιστοιχία ανάμεσα στα λόγια και στα έργα, ανάμεσα στη θεωρία και στην πράξη, με την έννοια ότι δεν δρούμε στο δικό μας κήπο, δρούμε ανοιχτά μέσα στην κοινωνία και ο συσχετισμός δυνάμεων είναι αρνητικός. Αλλά έχουμε πάρα πολλά περιθώρια,
αυτή η αναντιστοιχία, αν θέλετε, να είναι φυσιολογική από τις αντικειμενικές συνθήκες και όχι από δικά μας λάθη και αδυναμίες. Πραγματικά, ενότητα λόγων και έργων, θεωρίες και πράξεις. Όταν κατακτήσουμε αυτή την ικανότητα, να είστε βέβαιοι ότι όχι απλώς θα είμαστε μπροστά στους λαϊκούς αγώνες, αλλά θα είμαστε πολύ και πιο μπροστά από τις ίδιες τις ανάγκες του λαού. Ευχαριστώ. Τέλος του 19ου και αρχές του 20ου αιώνα. Ο καπιταλισμός αναπτύσσεται με πιο ορμητικούς ρυθμούς και στην Ελλάδα. Μαζί του πληθαίνουν οι σύγχρονοι μισθωτοί σκλάβοι. Αναπτύσσεται η εργατική τάξη. Η εκμετάλλευσή της είναι στιγνή και βάναυση. Εξαθλίωση, δυστυχία, αρρώστιες και θάνατοι εργατών. Κρίσεις και πόλεμοι τη συνοδεύουν. Η εργατική τάξη δεν τρέφει μόνο με τον υδρότατο κεφάλαιο, αλλά και με τα δάκρυα και το αίμα της. Όλο και πιο συχνά, αυτή η τάξη αντιδρά με αγωνιστικά σκυρτήματα. Αυτοί οι σύγχρονοι δούλοι ξαφνιάζουν τους καπιταλιστές και το κράτος τους με το πείσμα, την οργάνωση και την αυταπάρνηση που δείχνουν. Αυτή η τάξη δεν είναι σαν τις άλλες. Είναι το προλεταριάτο. Αστρέμουν οι κυρίαρχες τάξεις μπροστά σε μια κομμουνιστική επανάσταση. Οι προλετάριοι δεν έχουν να χάσουν τίποτε άλλο εκτός από τις αλυσίδες τους. Έχουν να κερδίσουν έναν κόσμο ολόκληρο. Καρλ Μάρξ, Φρίντριχ Έγγελς, το Μανιφέστο του Κομμουνιστικού Κόμματος. Εμπρός της γης κολλασμένη, της πείνα σκλάβη εμπρός, εμπρός. 1871. Η Παρισινή Κομμούνα συνταράζει την Ευρώπη. Με το έργο και τον άφταστο ηρωισμό της, έρχεται να αποδείξει τη μεγάλη δύναμη της εργατικής τάξης, αλλά και το δρόμο της, τη δική της εξουσία. Κοιτάξτε την Παρισινή Κομμούνα. Αυτή ήταν η δικτατορία του προλεταριάτου. Φρίντριχ Έγγελς, 1891. Οι φλόγες του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου βυθίζουν στην ανίποτη φρίκη τους λαούς της Ευρώπης για να ξαναμοιράσουν τον κόσμο τα μονοπόλια που δεσπόζουν πια στον καπιταλισμό. Οι ηγεσίες των σοσιαλδημοκρατικών κομμάτων προδίδουν ξεδιάντροπα τους εργάτες και το επαναστατικό κίνημα. Η καθεμιά τάσεται στο πλευρό του καπιταλιστή της χώρας τους και υπερασπίζεται την ιμπεριαλιστική σφαγή. Το κόμμα των Μπολσεβίκων στη Ρωσία, με επικεφαλής τον Λένιν, πάει κόντρα στην προδοσία του οπορτουνισμού και αποδεικνύει με το θεωρητικό του έργο, το κόμμα νέου τύπου και την επαναστατική δράση, ότι δεν υπάρχει κανένα ενδιάμεσο σκαλοπάτι ανάμεσα στον μονοπωλιακό καπιταλισμό και το σοσιαλισμό. Στην καπιταλιστική κοινωνία, όταν η ταξική πάλη που βρίσκεται στη βάση της κοινωνίας αυτής οξύνεται κάπως σοβαρά, δεν μπορεί να υπάρξει τίποτε το ενδιάμεσο παρά τούτο μόνο. Είτε δικτατορία της αστικής τάξης, είτε δικτατορία του προλεταριάτου. Κάθε ονειροπόλημα για κάποια τρίτη λύση είναι αντιδραστικό θρηνολόγημα μικροαστού. Λένιν, ομιλία στο πρώτο συνέδριο της Κομμουνιστικής Διεθνούς. Η Μεγάλη Οκτωβριανή Σοσιαλιστική Επανάσταση το 1917 απέδειξε ότι ο σοσιαλισμός δεν είναι έφοδος στον ουρανό, αλλά στο μέλλον. Είναι η μόνη απάντηση και εναλλακτική λύση στη βαρβαρότητα του καπιταλισμού. Η εποχή περάσματος από τον καπιταλισμό στο σοσιαλισμό άνοιξε. Η ανάγκη για να αποκτήσει η εργατική τάξη της χώρας μας το δικό της επαναστατικό κόμμα, τη συνειδητή οργανωμένη πρωτοπορία, τον καθοδηγητή και οργανωτή της, είναι πια αδύρυτη. Ο κοσμοϊστορικός σεισμός της Οκτωβριανής Επανάστασης επιτάχυνε τις διεργασίες. Δεν είμαι εγώ σπορά της τύχης, ο πλαστουργός της μιας ζωής.
Νοέμβρης του 1918. Με την ίδρυσή του, το Σοσιαλιστικό Εργατικό Κόμμα Ελλάδας, μετέπειτα Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, ύψωσε και στην Ελλάδα τη σημαία της κοινωνικής απελευθέρωσης του σοσιαλισμού. Στο ιδρυτικό του ψήφισμα διατράνωνε: «Το Σοσιαλιστικό Εργατικό Κόμμα της Ελλάδος βασίζεται επί των εξής θεμελιωδών αρχών. Πρώτον, πολιτική και οικονομική οργάνωση του προλεταριάτου σε ξεχωριστό κόμμα τάξεως για την κατάκτηση της πολιτικής εξουσίας και δημοσιοποίηση των μέσων παραγωγής και ανταλλαγής, δηλαδή την μεταβολή της κεφαλαιοκρατικής κοινωνίας εις κοινωνίαν κολεκτιβικήν ή κομμουνιστικήν, και δεύτερον, διεθνής συνεννόησης και δράσης των εργατών». Κάτω από αυτή τη σημαία του σοσιαλισμού και με οδηγό την επιστημονική επαναστατική κοσμοθεωρία, το μαρξισμό-λενινισμό, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είχε απαράμιλλη προσφορά στην εργατική τάξη και στο λαό. Έφερε το πραγματικά νέο και καινοτόμο και είχε καθοριστική συμβολή στην οργάνωση της εργατικής τάξης και της πάλης της και σε όλες τις κατακτήσεις της. Το οκτάωρο, την κοινωνική ασφάλιση, τις συνδικαλιστικές ελευθερίες. Έθεσε από την πρώτη στιγμή το ζήτημα της ισοτιμίας των γυναικών, τη δωρεάν παιδεία, υγεία. Από την πρώτη στιγμή υπερασπίστηκε τη νεαρή Σοβιετική Ένωση και δεν υπέστειλε ποτέ τη σημαία του προλεταριακού διεθνισμού. Κάτω από αυτή τη σημαία, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας έδωσε τη μάχη κατά της δικτατορίας του Μεταξά. Έγινε ο εμπνευστής και ο αιμοδότης της μεγάλης αιαμικής αντίστασης, του ΕΛΑΣ, της ΕΠΟΝ, της Εθνικής Αλληλεγγύης, όπου με όλες τις μορφές και ένοπλα αντιπάλεψαν τη φασιστική τριπλή κατοχή και τους ντόπιους συνεργάτες της. Κάτω από αυτή τη σημαία, με καθυστερήσεις και ταλαντεύσεις, αρνήθηκε την υποταγή στην αστική τάξη και τους Άγγλους και στη συνέχεια τους Αμερικάνους Ιμπεριαλιστές με τον ηρωικό Δεκέμβρη του 1944 και την κορυφαία στιγμή της ταξικής πάλης με τον άφταστο σε ηρωισμό τρίχρονο ένοπλο αγώνα του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας. Κάτω από την ίδια σημαία, συνέβαλε καθοριστικά στην ανάπτυξη της οργάνωσης και της πάλης του λαού τη δεκαετία του 50 και του 60. Στην αντιδικτατορική πάλη του λαού και της νεολαίας την περίοδο 1967-1974. Στην ίδρυση της Κομμουνιστικής Νεολαίας Ελλάδας το 1968. Κάτω από τη σημαία του σοσιαλισμού, του μαρξισμού-λενινισμού, ενέπνευσε καινοτόμα πολιτιστικά έργα σε όλες τις τέχνες και τα γράμματα και ανέδειξε μέσα από τις γραμμές του τους μεγάλους δημιουργούς και διανοητές. Κάτω από αυτή τη σημαία, το ΚΚΕ γέννησε προσωπικότητες σαν τον Δημήτρη Τατάκη, που απέδειξε στο κολαστήριο της Μακρονήσου ότι κανένα βασανιστήριο δεν μπορεί να λυγίσει τη θέληση του κομμουνιστή. Πού είναι η μαμά μου? Δύο-τρία ονόματα θέλουμε μόνο και θα φύγεις. Δεν θυμάμαι. Αν με πάρουν, ειδοποιήστε τους δικούς μου. Να τους πείτε ότι κράτησα καλά. Διαπαιδαγώγησε χιλιάδες αγωνίστριες και αγωνιστές που αψήφισαν το θάνατο και ύψωσαν το ανάστημά τους στα εκτελεστικά αποσπάσματα, φωνάζοντας «Ζήτω το ΚΚΕ». Ο Σουκατζίδης, η Ηλέκτρα Αποστόλου. Μπελογιάννης, το Πλουμπίδης και χιλιάδες άλλοι, επώνυμοι και ανώνυμοι, πέρασαν στο πάνθεον των ηρώων της εργατικής τάξης. Κάτω από την ίδια σημαία,
Το ΚΚΕ καταπολέμησε τις αντιδραστικές θεωρίες της ψωροκόστενας. Είπε στεναρά όχι στην ένταξη της χώρας στους ιμπεριαλιστικούς οργανισμούς. Στο ΝΑΤΟ. Την ΕΟΚ. Είπε όχι στο Μάστριχτ, τον ευρωμονόδρομο. Είπε όχι στην εμπλοκή της Ελλάδας στους ιμπεριαλιστικούς πολέμους, στη Γιουγκοσλαβία, στο Αφγανιστάν, το Ιράκ και αλλού. Κάτω από αυτή τη σημαία, το ΚΚΕ υπερασπίστηκε στεναρά τα επαναστατικά του χαρακτηριστικά. Δήλωση μετανοίας στον καπιταλισμό δεν υπέγραψε ποτέ. Απέκρουσε τον οπορτουνισμό το 1968 και δεν μετατράπηκε σε ευρωκομμουνιστικό οπορτουνιστικό κόμμα. Αυτή τη σημαία υπερασπίστηκε με όλη του τη δύναμη, όταν το 1991 η αντεπανάσταση ολοκλήρωσε την ανατροπή του σοσιαλισμού στην Ευρώπη. Δεν λύγησε στο ρεύμα της μετάλλαξης και του εκφυλισμού. Δεν παραδόθηκε στις ειρήνες της υποταγής στον καπιταλισμό, της δίθεν ανανέωσης. Δεν κιότεψε στις απειλές, τις προβοκάτσιες, τις άθλιες συκοφαντίες, τον οικονομικό στραγγαλισμό, τον αντικομουνισμό, την καταστολή. Κόντρα στο ρεύμα, το ΚΚΕ διατράνωσε. Η εποχή μας παραμένει η εποχή περάσματος από τον καπιταλισμό στο σοσιαλισμό. Στο 15ο συνέδριό του, προσδιορίσε ως σοσιαλιστικό το χαρακτήρα της επανάστασης στην Ελλάδα. Με οδηγό αυτή τη σημαία, οι βασικές θέσεις και προβλέψεις του ΚΚΕ, σε αντίθεση με τα άλλα κόμματα, δικαιώθηκαν από τις ίδιες τις εξελίξεις. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είπε την αλήθεια στο λαό για την καπιταλιστική κρίση. Έδωσε σκληρή μάχη για την ανασύνταξη του εργατικού κινήματος, για τη λαϊκή αφύπνιση και χειραφέτηση κόντρα στους εκβιασμούς και τα ψέματα των αστικών κομμάτων, του οπορτουνισμού, τις συνδικαλιστικές ηγεσίες, των μηχανισμών του συστήματος, το πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο αναδείχθηκε σε πρωταγωνιστική δύναμη των μεγάλων εργατικών αγώνων. Έδωσε όλες τις δυνάμεις του για να αναπτυχθεί η λαϊκή πάλη για την προστασία των ανέργων, των λαϊκών οικογενειών, για να μπει φρένο στα βάρβαρα μέτρα της δραστικής μείωσης μισθών και συντάξεων, στο γκρέμισμα εργασιακών ασφαλιστικών κατακτήσεων, στα χαράτσια, στον εκτοπισμό των φτωχών αυτοαπασχολούμενων αγροτών και εμπόρων. Πρωτοστάτησε στην καλλιέργεια κλίματος ανυπακοής και απειθαρχίας μέσα στο λαό, στην ανάπτυξη της ταξικής λαϊκής αλληλεγγύης. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας πρόβαλε την επιτακτική ανάγκη και έδρασε για τη διαμόρφωση της Λαϊκής Συμμαχίας των εργατών, γυναικών, νέων, αυτοαπασχολούμενων, φτωχών αγροτών κατά του κοινού εχθρού, των μονοπωλίων και της πολιτικής που τα υπηρετεί. Ανέδειξε και στήριξε τις ριζοσπαστικές εισπυρώσεις στο κίνημα, το ΠΑΜΕ, την ΠΑΣΕΒΕ, την ΠΑΣΥ, το ΜΑΣ, την ΟΓΕ. Την κοινή τους έκφραση και πολύμορφη δράση σε πανελλαδικό επίπεδο, στους κλάδους, στις λαϊκές επιτροπές, στις συνοικίες και τις πόλεις.
αντιπάλεψε την παγίδευση και την εξαπάτηση του λαού από τις δυνάμεις του οπορτουνισμού που στήριξαν και στηρίζουν μέρος της αστικής τάξης και άλλων μηχανισμών. Πήγε κόντρα στο ρεύμα και είπε όχι σε συμμετοχή σε κυβέρνηση καπιταλιστικής διαχείρισης, όποια ταμπέλα κι αν έχει. Οι μεγάλες εκλογικές απώλειες στις 12 Ιουνίου δεν λύγησαν το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, όπως πίστευαν και επιδίωκαν οι ταξικοί και πολιτικοί του αντίπαλοι. Οι εξελίξεις στην Ελλάδα, την Κύπρο, σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση αποδεικνύουν πόσο δίκιο είχε το ΚΚΕ, ότι δεν υπάρχει φιλολαϊκή πολιτική μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς ρήξη και ανατροπή της ίδιας της εξουσίας των μονοπωλίων με πρωταγωνιστή τον ίδιο το λαό. Κάτω από την ίδια σημαία, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας προχωρά αποφασιστικά. Πιο έμπειρο, πιο όριμο, πιο εξοπλισμένο. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δεν φοβήθηκε ποτέ να αναγνωρίσει λάθη, παρεκκλήσεις, να κάνει αυτοκριτική μπροστά στο λαό. Μελέτησε και έβγαλε συμπεράσματα από την ιστορία του για τις αιτίες ανατροπής του σοσιαλισμού στην Ευρώπη, μελετά σταθερά τις σύγχρονες εξελίξεις του καπιταλισμού που σαπίζει, γεννά κρίσεις, βαρβαρότητα, πολέμους. Ο αρνητικός συσχετισμός δεν μας τρομάζει. Το πισωγύρισμα είναι ιστορικά προσωρινό. Ο καπιταλισμός δεν είναι αιώνιος και ανίκητος. Κάτω από την ίδια σημαία συνεχίζουμε. 19ο συνέδριο του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Λαϊκή συμμαχία. Ο λαός στην εξουσία. Ο σοσιαλισμός αναγκαίος και επίκαιρος. Το 19ο συνέδριο δίνει απάντηση στο πιεστικό ερώτημα. Πώς θα ανακόψουμε τον κατήφορο? Ποια είναι η διέξοδος από την κρίση και τη φρίκη του ιμπεριαλιστικού πολέμου? Με τη συμμαχία των κοινωνικών δυνάμεων, που στρέφεται ενάντια στα μονοπόλια και τον καπιταλισμό, ενώνει το βασανισμένο λαό, τον μετατρέπει σε πρωταγωνιστή αντεπίθεσης, ανατροπής, για μια νέα κοινωνία. Η σταθερή εργασία για όλους, με ελεύθερο χρόνο, με σύγχρονα δικαιώματα, μπορεί να εξασφαλιστεί μόνο με την κοινωνικοποίηση όλων των μονοπωλίων, του φυσικού και ορυκτού πλούτου και των υποδομών. Η αξιοποίηση όλων των παραγωγικών δυνατοτήτων της χώρας για την ικανοποίηση των σύγχρονων λαϊκών αναγκών απαιτεί την κεντρικά σχεδιασμένη ανάπτυξη. Έτσι θα δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις για να έχουν όλοι δωρεάν και σύγχρονη μόρφωση, παροχές υγείας, διασφάλιση της κατοικίας, εξασφαλισμένες διακοπές και τουρισμό, χρόνο και υποδομές για πολιτιστική δημιουργία, για αθλητισμό, προστασία του περιβάλλοντος, να δημιουργηθούν κρίσιμες υποδομές για την προστασία της ανθρώπινης ζωής. Η ικανοποίηση των σύγχρονων αναγκών των εργαζομένων και της νεολαίας στο σοσιαλισμό δεν είναι μόνο δικαίωμα, αλλά και προϋπόθεση για να συμμετέχουν ενεργά στην εργατική λαϊκή εξουσία και να ασκούν τον εργατικό έλεγχο. Θεμέλιο της εργατικής εξουσίας θα είναι η συνέλευση στην παραγωγική μονάδα, την κοινωνική υπηρεσία, τον παραγωγικό συνεταιρισμό. Οι εκλεγμένοι αντιπρόσωποι θα είναι ανακλητοί, δεν έχουν προνόμια, ούτε αποκόβονται από την παραγωγή. Η σοσιαλιστική εξουσία θα αποδεσμεύσει τη χώρα από όλες τις ιμπεριαλιστικές ενώσεις, όπως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ. Θα επιδιώξει συνεργασία με κράτη και λαούς που έχουν συμφέρον να αντισταθούν στα κέντρα του ιμπεριαλισμού. Η καπιταλιστική κρίση βαθαίνει. Οι ανταγωνισμοί των μονοπωλίων εντός και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης δυναμώνουν. Οι αντιθέσεις των καπιταλιστικών κέντρων οξύνονται. Στην εργατική τάξη, στο λαό, δεν φέρνουν μόνο αλυσίδες και εξαθλίωση, αλλά και την απειλή ενός γενικευμένου ιμπεριαλιστικού πολέμου. Η εργατική τάξη, τα φτωχά λαϊκά στρώματα, πρέπει να προετοιμαστούν για τις μεγάλες ταξικές συγκρούσεις.
για τις σοσιαλιστικές επαναστάσεις που έρχονται. Για να γίνει αυτό, καθοριστικός και κρίσιμος θα είναι ο ρόλος του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Το πόσο ισχυρό και ικανό θα αποδειχθεί και σήμερα σε ανταπαναστατικές συνθήκες, αλλά και σε επαναστατικές. Γι' αυτό, από σήμερα παλεύουμε για την ανασύνταξη του εργατικού κινήματος, την κοινή πάλι με τα άλλα λαϊκά στρώματα, τη Λαϊκή Συμμαχία. Γι' αυτό προχωράμε κάτω από την ίδια σημαία, με το σφυροδρέπανο, το μαρξισμό-λενινισμό, τις σύγχρονες επεξεργασίες μας. Για μας και μόνο.